Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους 3 μήνες περίπου παρακάτι που έχω το DJI Mini 4K. Είναι καλό, δεν είναι κακό, να το πάρετε, να μην το πάρετε, τι έχω δει αυτούς τους μήνες, τι μου αρέσει, τι δεν μου αρέσει, θα τα πούμε όλα σε αυτό το βίντεο, ούτως ώστε στο τέλος να έχετε μια πλήρη άποψη για το συγκεκριμένο drone σε περίπτωση που θέλετε να το αποκτήσετε. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα-ένα. Ξεκινώντας θα πω ότι το Mini 4K και ίσως οι παλιότεροι που ασχολείστε με το χόμπι βασίζεται στο σκαρί του Mini 2. Είναι σχεδόν το ίδιο, εκτός από το λαμπάκι εδώ πέρα πάνω, το κουμπάκι που είχε το Mini 2 εδώ πέρα. Φυσικά το Mini 4K είναι C0, ενώ το Mini 2 δεν είναι C0, είναι Legacy. Είναι ακριβώς το ίδιο κατά τα άλλα. Επίσης λείπει και η γρήγορη μεταφορά αρχείων από το drone στο κινητό τηλέφωνο. Οπότε και αυτό μπορείτε να το κρατήσετε σαν κάτι αρνητικό. Κάποιος μπορεί να μην τους αρέσει, να μην τους βολεύει, γιατί ένα βίντεο αρχείο που είναι μεγάλα, για τις φωτογραφίες δεν ανησυχούμε και τόσο πολύ, αλλά για τα βίντεο μπορεί να πάρει αρκετή ώρα να μετακινηθεί από την κάρτα μνήμης από τον drone στο κινητό τηλέφωνο. Οπότε να το κρατήσετε και αυτό. Γενικώς όμως το Mini 4K είναι μια δοκιμασμένη, αν θέλετε, συνταγή από το παρελθόν. Μας έρχεται αναβαθμισμένη, ή δεν θα έλεγα αναβαθμισμένη, θα έλεγα επικαιροποιημένη. Πάμε λοιπόν να σας πω ότι η μπαταρία έχω διαπιστώσει ότι είναι αρκετά καλή όλο αυτό τον καιρό που πετάω. Δεν με έχει απογοητεύσει. Ο χρόνος είναι αρκετά καλός, το είδαμε και στο hover test. Γενικώς τα 20+ λεπτά πτήσης τα έχετε άνετα. Είναι πολύ εύκολο στη μεταφορά. Να σας πω ότι όταν το χρησιμοποιώ, και είναι αρκετά συχνά, και βγαίνω έξω, δεν χρησιμοποιώ καν τη θήκη του. Επίσης απογειώνεται από παντού, επειδή είναι πολύ μικρό το μέγεθός του. Είναι, εκτός του ότι είναι κάτω από 250 γραμμάρια, πολύ ελαφρύ, είναι και μικρό σαν αποτύπωμα, οπότε απογειώνεται από παντού, ακόμα και από το χέρι. Εγώ συνήθως αυτό που κάνω είναι να χρησιμοποιώ την οροφή του αυτοκινήτου για προσγείωση-απογείωση, σε περίπτωση βέβαια που είμαι με το αυτοκίνητο. Σε περίπτωση που δεν είμαι με το αυτοκίνητο και είμαι με τα πόδια, ή από το χέρι ή από ένα σημείο το οποίο δεν έχει άμμο κάτω ή χώμα, γιατί έχει ένα μικρό μειονέκτημα ότι αν πάει σκόνη ή χώμα στο gimbal μπορεί να κολλήσει και να χρειαστεί να φυσήξουμε με ειδικό σπρέι αέρα ή να το κουνήσουμε πάνω κάτω για να φύγει το χώμα. Βέβαια αυτό το μειονέκτημα δεν είναι μόνο στο Mini 4K, μην νομίζετε ότι μόνο αυτό το έχει. Όλα τα drone της DJI που έχουν gimbal, δηλαδή όλα τα drone, έχουν αυτό το πρόβλημα, οπότε θα πρέπει να αποφεύγουμε τις προσγειώσεις και τις απογειώσεις από χωμάτινες επιφάνειες. Η αντοχή στον αέρα είναι πάρα πολύ καλή, δεν μου έχει δημιουργήσει ποτέ κανένα πρόβλημα. Φυσικά μην το ανεβάσετε στα 10 μποφόρ, εκεί θα έχετε πρόβλημα έτσι κι αλλιώς, αλλά γενικότερα και σε αέρα με ρηπές δεν υπάρχει θέμα. Φτάνει να το χειρίζεστε εσείς. Υπάρχει και σχετικό βίντεο στο κανάλι για το πώς μπορούμε να γυρνάμε πίσω τον drone σε περίπτωση που έχει αέρα και να μην χρησιμοποιούμε το return to home, γιατί με το return to home μπορεί να χάσουμε τον drone, άρα πρέπει να το παίρνουμε στο χέρι. Αν ξέρουμε 2-3 κανόνες, το φέρνουμε πίσω ακόμα και με αέρα χωρίς κανένα πρόβλημα, σε αντίθεση με το flip που είδαμε ότι με ένα μικρό αεράκι και αντιμετώπισε πρόβλημα. Βέβαια το flip έχει και αυτούς τους προφυλακτήρες στους έλκες, οι οποίοι δημιουργούν την αντίσταση, και όλο αυτό το πράγμα συμβάλλει στο να είναι το flip πιο επιρρεπές στους ανέμους. Πάμε τώρα να πούμε και μερικά αρνητικά τα οποία δεν μου αρέσανε και είδα αυτό το τρίμηνο λειτουργίας του. Είναι η εικόνα. Δεν έχει άσχημο βίντεο, δεν έχει κακή ποιότητα εικόνας, αλλά τα χρώματα, παιδιά, δεν μου αρέσουν καθόλου. Είναι πάρα πολύ έντονα, δεν διορθώνονται από τον drone, οπότε πρέπει να τα διορθώσουμε μετά. Αφού τραβήξουμε βίντεο, πρέπει μετά να ρίξουμε λίγο το πόσο έντονα είναι τα χρώματα. Άρα αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο για μένα δεν μου αρέσει, το κρατάω σαν αρνητικό, δεν είναι όμως ένας λόγος για να αποφύγουμε την αγορά του Mini 4K. Δεν είναι τόσο φοβερό, να το πω διαφορετικά. Μέτρια ποιότητα στις φωτογραφίες, ξεχνάμε φωτογραφίες νυχτερινές ή χαμηλού φωτισμού όπως και βίντεο. Δεν θέλω να είμαι υπερβολικός να πω χάλια, αλλά είναι πολύ κακό και δεν χρησιμοποιείται, γιατί πρέπει να ανεβάσουμε πάρα πολύ το ISO, που σημαίνει ότι θα βάλουμε θόρυβο μέσα στο βίντεο ή στις φωτογραφίες και θα φαίνονται πάρα πολύ άσχημες, σαν να είναι παρμένες με ένα κινητό προ 20 ετίας, χωρίς υπερβολή όμως. Οπότε απλά αποφεύγουμε να χρησιμοποιούμε για βίντεο και φωτογραφίες το drone σε χαμηλό φωτισμό ή νυχτερινές ώρες. Ούτως ή άλλως δεν έχει και φώτα για το βράδυ, οπότε είναι σχετικά δύσκολο να το πετάξουμε. Ακόμα και είναι το τελευταίο πραγματάκι που λέω για το Mini 4K, είναι ένα end of life drone, δηλαδή σε λίγο καιρό δεν θα κυκλοφορεί, δεν θα πωλείται από την DJI, που σημαίνει ότι θα αντικατασταθεί με κάποιο άλλο μοντέλο πάνω κάτω στα ίδια λεφτά. Εγώ θεωρώ ότι θέλει η DJI μια κατηγορία σε αυτό το price range, δηλαδή μεταξύ Neo και Flip,
σε cinematic, γιατί το Neo δεν κάνει για cinematic. Το Flip είναι μια κατηγορία από μόνο του, θέλει και ένα cinematic το οποίο να είναι σε αυτή την οικονομική τιμή. Και αυτή τη στιγμή είναι το Mini 3, το οποίο είναι λίγο πιο ακριβό. Τώρα θα κατεβάσουν σε τιμή το Mini 3 και θα βγάλουν κάτι άλλο παραπάνω. Δεν ξέρω πώς θα το κάνουν, αλλά σίγουρα πλησιάζει το τέλος του Mini 4K. Ακόμα πωλείται επίσημα, αλλά όχι για πολύ. Οπότε πρέπει να το κρατάτε και αυτό στο μυαλό σας, γιατί μόλις σταματήσει να πωλείται το Mini 4K από τα καταστήματα και από την DJI, κατευθείαν το μοντέλο αυτό πάλιωσε, δυστυχώς ή ευτυχώς. Αυτό που ήθελα να πω κλείνοντας είναι ότι εάν θέλετε να κάνετε κάτι έτσι πιο σοβαρά, να το πω, δεν θα πω επαγγελματικά, έστω πιο σοβαρά, για φωτογραφίες, για βίντεο, θα πρότεινα να πάτε σε ένα μοντέλο παραπάνω, σε ένα μοντέλο καλύτερο. Ο καθένας πετάει drone για διαφορετικούς λόγους. Άλλος το έχει γιατί παίζει, άλλος το έχει γιατί του αρέσει να βγάζει φωτογραφίες, άλλος το έχει γιατί του αρέσει να βγάζει βίντεο, άλλος το έχει γιατί τα κάνει όλα μαζί. Οπότε πρέπει να βρείτε την καταλληλότερη λύση. Αυτή εδώ η λύση είναι μια λύση για αρχάριο, για κάποιον που μπαίνει τώρα στα drone και ακόμα ψάχνεται να δει του αρέσει το χόμπι ή δεν του αρέσει. Ούτως ώστε σε περίπτωση που δεν του αρέσει να μην έχει, αν μου επιτρέπετε, πολύ χασούρα, θα το αφήσει στην άκρη, θα το βάλει να πωληθεί, να πάρει τα χρήματα του πίσω. Ενώ αντίθετα, αν πάρει ένα drone, ας πούμε, της τάξης των 1.000 ή 1.000+ ευρώ, εκεί πέρα, αν δεν του αρέσει, τότε θα μείνει στο ράφι και θα έχει μεγαλύτερη χασούρα. Άρα είναι ένα εισαγωγικό drone. Αυτή είναι η δουλειά του, την κάνει καλά αυτή τη δουλειά, αλλά εάν θέλετε να έχετε καλύτερα αποτελέσματα, σίγουρα πρέπει να πάτε σε ένα μοντέλο παραπάνω. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!